Θα με κάνει. Προσφέρω στις κυρίες καλεπάνες δώσεις νόδου σεξ να βγουν. Γιατί? Στο backhouse. Γιατί? Γιατί είσαι μαυρόγατα, μεγάλη έτσι και δεν κερδίζεις. Εγώ φταίω. Γιατί? Εσύ Χάρηκα. Τον Τάσο τον ξέρεις. Όλα τα παιδιά Έλληνες είναι. Γιώργος και Στέφανος. Τραβάμε αναμνήσεις. Βάλε και την κοπέλα μια φωτογραφία. Τώρα έχετε εσύ. Μάσκη κάνεις. Σε ξέρω. Ήθελα να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Όχι. Πάνω από το μάτι της Μάρια. Στο δεύτερο. Η Μάρια είναι εδώ. Εσύ πού βάζεις αυτό το λογό. Βασικά εγώ μένω στο μάτι της Μάρια. Συγγνώμη. Μένω στο μάτι της Μάρια. Τώρα που μένεις, ποιο μπλοκ μένεις. Μένω στο δικό μου, σωστά. Στο F μένεις. Πού είσαι, ποιον όροφο, δεύτερο ή τρίτο. Αυτό το μένεις. Ναι. Μαζί με τον Μιχάλη. Α, ναι. Τι μαθαίνεις, Νίκο, σήμερα, Βασικά ξέρεις τι. Ξέρω και την κουζίνα. Έχω την αντίθεση. Ότι η κουζίνα είναι το δωμάτιο. Το δωμάτιο. Όπως μπαίνεις στην πόσο εδώ είναι η πρώτη πόρτα.